Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά. Μια συνοπτική παρουσίαση των κυριωτέρων εξελίξεων που σχετίζονται με την Ελλάδα, την Κύπρο, την ευρύτερη περιοχή αλλά και ολόκληρο τον κόσμο. Θα ξεκινήσουμε με την διακήρυξη των Αθηνών, η οποία, όπως είναι γνωστό, έχουμε αναφερθεί και σε άλλες εκπομπές στο θέμα, υπογράφηκε την 8η Δεκεμβρίου του 2023 στην Αθήνα μεταξύ του Πρωθυπουργού της Ελλάδας, του κ. Μητσοτάκη, και του Προέδρου της Τουρκίας, του κ. Ερντογάν. Αυτή η διακήρυξη δημιούργησε προσδοκίες ότι περνάμε σε μια νέα περίοδο. Όλοι γνωρίζαμε ότι η Τουρκία είναι δύσκολο να αποστεί των διεκδικήσεών της έναντι της Κύπρου και της Ελλάδας. Περιμέναμε όμως ότι θα μπούμε σε μια περίοδο υφεσιακή, όπου δεν θα είχαμε φραστικές αναφορές στις διεκδικήσεις της Τουρκίας, αλλά και ενέργειες επί του πεδίου. Αυτές οι φραστικές αναφορές αναφέρεται μάλιστα και στη διακήρυξη ότι οι δύο πλευρές θα αποφύγουν. Αυτές οι φραστικές αναφορές δυστυχώς ήρθαν και ήρθαν με αναφορές και του ίδιου του Ερντογάν και του Φιντάν και του αρχηγού του ΓΕΘΑ, του Υπουργού Άμυνας, με αναφορές στη γαλάζια πατρίδα που ως γνωστόν είναι ένα δόγμα με το οποίο η Τουρκία διεκδικεί το μισό Αιγαίο και ένα πολύ μεγάλο μέρος της Ανατολικής Μεσογείου. Ενώ λοιπόν είχαμε αυτές τις αναφορές που θα μπορούσε να πει κανείς ότι γινόντουσαν εν τη ρήμη του λόγου σε διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται στην Τουρκία. Έχουμε προεκλογική περίοδο, τον Μάρτιο έχουμε αυτοδιοικητικές εκλογές που για τον Ερντογάν έχουν σημασία. Η Κωνσταντινούπολη, η Άγκυρα, τα Άδανα, η Κεσάρια, το Εικόνιο είναι κάστρα τα οποία θέλει να τα πάρει ο Ερντογάν όσα δεν κατέχει. Ενώ λοιπόν είμαστε σε προεκλογική περίοδο και θα μπορούσε κανείς να εξηγήσει ή να ερμηνεύσει μια αναφορά που γίνεται εν τη ρήμη του λόγου, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Χακάν Φιντάν, έδωσε μια μακροσκελή συνέντευξη σε τηλεοπτικό σταθμό στην Τουρκία και εκεί έκανε αναφορές οι οποίες μπορούμε να πούμε ότι μας προσγείωσαν στη σκληρή πραγματικότητα. Θα δούμε τι λέει το σχετικό βίντεο και στη συνέχεια θα κάνουμε κριτική επ' αυτού. Η τωρινή προσέγγιση είναι πως έχουμε αυτά τα προβλήματα που κληρονομήσαμε από την ιστορία στο Αιγαίο. Ορισμένα από αυτά τα προβλήματα δεν ανήκουν σε αυτή τη γενιά. Τα κληρονομήσαμε. Ως υπεύθυνα άτομα αυτής της γενιάς, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτά τα προβλήματα? Πρώτον, με δεδομένα αυτά τα προβλήματα, ως όρημα κράτη, ποιοι τομείς υπάρχουν που μπορούμε να ξεχωρίσουμε τα προβλήματα για να τους βελτιώσουμε? Δηλαδή, το θέσαμε ως μεθοδολογία και τώρα με το όραμα και την υποστήριξη που προτάθηκε και από τους δύο ηγέτες, εμείς ως Υπουργοί Εξωτερικών προσπαθούμε να προωθήσουμε αυτή τη θετική ατζέντα. Φυσικά, υπάρχουν πολλά θέματα εδώ, όπως η οικονομία, ο τουρισμός, η εκπαίδευση, οι πολιτιστικές δραστηριότητες, η συνεργασία σε θέματα θεωρήσεων όπως διαβατηρίων, συμπεριλαμβανομένων των ταξιδιών στα νησιά και τις μεταφορές. Από την άλλη, χρόνια ζητήματα μεταξύ μας, κυρίως το καθεστώς των νησιών του Αιγαίου, ζητήματα που αφορούν τη στρατιωτικοποίησή τους, τον καθορισμό του εναέριου χώρου και ούτω καθεξής, εδώ μπορούμε να συζητήσουμε το πρόβλημα από νέα οπτική γωνία. Κάνουμε αναζήτηση προς αυτή την κατεύθυνση. Μιλάμε πολύ γι' αυτό με τον ομόλογό μου και οι δύο πλευρές συμφωνούν στη μείωση της στρατιωτικής έντασης. Από αυτή την άποψη η συμφωνία πηγαίνει καλά μέχρι στιγμής. Γίνεται σοβαρή προσπάθεια για την καταπολέμηση της μετανάστευσης. Έχουμε καλό διάλογο για το θέμα αυτό. Ειδικότερα η επικοδομητική προσέγγιση του Υπουργού Εσωτερικών μας στο θέμα λαμβάνει σοβαρή ανταπόκριση. Η Κύπρος, ένα από τα κεφάλαια που έχουμε, είναι ένα μεγάλο θέμα από μόνο του και το οποίο θέμα, χωρίς να επιτρέπουμε να αντανακλά πάρα πολύ στις μεταξύ μας σχέσεις, προσπαθούμε να προωθήσουμε μεταξύ μας τα θέματα, ιδιαίτερα το Αιγαίο και στη συνέχεια την κατάσταση των ομογενών μας στη Θράκη. Να το λύσουμε δηλαδή, διευρύνοντας τα όρια της διπλωματίας. Διπλωματικές πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών είπαν για τις δηλώσεις Φιντάν. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις σχέσεις μας, δεν αναιρούμε τις θέσεις μας. Το γεγονός ότι προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις ελληνοτουρκικές σχέσεις δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σοβαρές διαφορετικές απόψεις σε συγκεκριμένα θέματα. Αποδίδουμε έμφαση σε ζητήματα αμοιβαία επωφελή, αλλά δεν αναιρούμε τις βασικές μας θέσεις. Αυτό ακριβώς αποτυπώνεται και στη διακήρυξη των Αθηνών. Να σημειώσουμε λοιπόν τα εξής σε σχέση με αυτά που ανέφερε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Ας ξεκινήσουμε από τα ίσονος σημασίας για να προχωρήσουμε στα μείζωνος σημασίας. Ίσονος σημασίας είναι η αναφορά στους ομογενείς στη Θράκη, δηλαδή
τους ονόμασε στην ουσία Τούρκους στη Θράκη, ότι ενώ έχουμε μπει σε μια διαδικασία υφεσιακή, κρατάει το θέμα των μουσουλμάνων της Θράκης ζωντανό και ψηλά στην ατζέντα, τη στιγμή που είναι γνωστό τη σπάση και στους Τούρκους και στους ίδιους τους μουσουλμάνους της Θράκης, αλλά και στους Ευρωπαίους, ότι οι μουσουλμάνοι της Θράκης απολαμβάνουν δικαιώματα που είναι πολύ ανώτερα από αυτά που απολαμβάνουν όλοι οι πολίτες στην Τουρκία. Δεν μιλώ για τους Κούρδους, μιλώ για όλους τους πολίτες. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα θέμα, η Τουρκία προσπαθεί να το εργαλειοποιήσει, είναι γνωστό αυτό. Το δεύτερο θέμα αφορά το Κυπριακό. Μας λέει ο κύριος Φιντάν ότι Ελλάδα και Τουρκία αποφάσισαν να βάλουν στην άκρη το Κυπριακό και για να μην επηρεάζει τις μεταξύ μας σχέσεις. Αυτό, όπως θα δούμε παρακάτω, έχει επίδραση στα λεγόμενα ευρωτουρκικά ή στις κυπρογενείς υποχρεώσεις της Τουρκίας έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν δηλαδή η Ελλάδα αποφασίζει να βάλει το Κυπριακό στο ράφι, όπως έκανε ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου στον Νταβός το 1988. Όταν αποφασίζει λοιπόν και τώρα, εν έτη 2023 και 2024, να το βάλει στο ράφι, αυτό στην ουσία αποενοχοποιεί την κατοχική δύναμη Τουρκία και δίνει βάση και στη Σουηδία να ξεπληρώσει, να ανταλλάξει την άρση του βέτο με σαφή και σφοδρή υποστήριξη της Τουρκίας στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, φέρνοντας σε εξαιρετικά δύσκολη θέση την Κυπριακή Δημοκρατία. Να πάμε λοιπόν τώρα στα μείζωνα, όλα είναι μεγάλα, αλλά τα είπα ίσονος και μείζωνος σημασίας για την ανάγκη της παρουσίασης. Πάμε λοιπόν τώρα στις διεκδικήσεις, τις οποίες υποτίθεται ότι θα τις βάζαμε στο ψυγείο και αυτές σε αυτήν την υφεσιακή περίοδο που ξεκίνησε με την υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών. Βάζει λοιπόν τρία θέματα στο τραπέζι. Πρώτον, το θέμα της κυριαρχίας των νησιών. Θέτει θέμα κυριαρχίας των νησιών, ενώ είναι σε ισχύ η διακήρυξη φιλίας και συνεργασίας των Αθηνών. Δεύτερο θέμα είναι η στρατιωτικοποίηση των νησιών, τα οποία τα αναφέρει ότι είναι παρανόμως στρατιωτικοποιημένα, κατά παραβίαση των διεθνών συνθηκών. Και τρίτο θέμα είναι το θέμα του εύρους του εναερίου χώρου. Δηλαδή, ενώ δόθηκε εντύπωση στην ελληνική κοινή γνώμη ότι μπορούμε να εφησυχάσουμε για ένα διάστημα, έρχεται με απόλυτη ψυχραιμία και όχι εντυρήμη του λόγου, πολύ προσεκτικά διατυπωμένα, βάζει στο τραπέζι ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών αυτά τα 5 θέματα που προανέφερα, δηλαδή η κυριαρχία, αμφισβητεί την κυριαρχία των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, αμφισβητεί το δικαίωμα της Ελλάδας να έχει στρατό από τη στιγμή που απειλούνται και το θέμα του εναέριου χώρου, τη διαφορά μεταξύ 6 και 10 μιλίων, 3 θέματα αυτά. Τέταρτο θέμα είναι το θέμα των ομογενών, όπως τους αποκαλεί, των Ελλήνων μουσουλμάνων της Θράκης και το Κυπριακό. Τώρα, για τις προσδοκίες που είχαν δημιουργηθεί στην ελληνική κοινή γνώμη, που δεν έπεσαν από τον ουρανό, έγινε κατάλληλη προετοιμασία της ελληνικής κοινής γνώμης από αρθογράφους, οι οποίοι προφανώς συζητώντας με το Υπουργείο Εξωτερικών παρουσίασαν μια εικόνα ιδηλιακή ότι ή τώρα ή ποτέ. Ή τώρα πρέπει να πάμε στη Χάγη ή ποτέ. Όμως ένας έγκυρος δημοσιογράφος και έγκριτος δημοσιογράφος, ο Αλέξης Παπαχελάς, μας προσγειώνει και αυτός από τη φίλια πλευρά, διότι μας προσγείωσε ο Χακάν, τώρα μας προσγειώνει και ο Αλέξης Παπαχελάς με άρθρο του, άρθρο γνώμη στην εφημερίδα Καθημερινή. Μας λέει, κλείνει το άρθρο του ως εξής. Έκανε όμως η Τουρκία και κάτι άλλο που άλλαξε τελείως τα δεδομένα. Με επιστολές στον ΟΗΕ, επίσημες και μη αναστρέψιμες, προχώρησε ένα βήμα παραπέρα από κάθε άλλη προηγούμενη θέση της. Ισχυρίζεται ότι όλα τα ανατολικά νησιά, από τη Λίμνο έως το Καστελόριζο, είναι παράνομα στρατιωτικοποιημένα και πως κατόπιν αυτού η ελληνική κυριαρχία σε αυτά είναι αμφισβητούμενη. Και συνεχίζει η τουρκική θέση. Λόγω αμφισβητούμενης κυριαρχίας, τα νησιά αυτά δεν μπορούν να ληφθούν υπόψη για την οριοθέτηση θαλασσιών ζωνών. Επειδή ξεκινήσαμε το άρθρο μιλώντας για ψευδαισθήσεις, καλό είναι να καταλάβουμε ότι η Τουρκία
δεν επαναφέρει καμία διεκδίκηση. Τις έχει εκεί διευρυμένες πάνω στο τραπέζι, μονίμως. Ψευδαίσθηση όμως πιστεύω ότι έχει όποιος ονειρεύεται πως με αυτές τις θέσεις Ελλάδα και Τουρκία υπάρχει περίπτωση να υπογράψουν συνυποσχετικό για την παραπομπή των διαφορών τους στη Χάγη. Αυτή είναι λοιπόν η σκληρή πραγματικότητα. Αυτή την πραγματικότητα οφείλουμε να παρουσιάσουμε και στους τηλεθεατές μας, ότι η διακήρυξη των Αθηνών, ναι, εγκαινιάζει μια νέα περίοδο, όπου κυρίως στο πεδίο έχουμε μειωμένες ενέργειες που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε ένταση, από εκεί και μετά όμως και σε επίπεδο δηλώσεων, αλλά και πρακτικά οι τουρκικές διεκδικήσεις στα ζητήματα που προαναφέραμε και όπως μας τις εξήγησε και ο Διευθυντής της Καθημερινής, είναι στο τραπέζι, δεν έφυγαν ποτέ και δεν θα πρέπει να καλλιεργούνται λανθασμένες εντυπώσεις στην ελληνική κοινή γνώμη και μάλιστα από Έλληνες κονδυλοφόρους. Η προοπτική της Χάγης δεν είναι μακρινή, είναι αδύνατη και σε αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Να αλλάξουμε λοιπόν θέμα, να πάμε πάλι στο Αιγαίο είμαστε. Ο πρώην δήμαρχος του Καλύμνου, νομίζω ότι διατέλεσε 3-4 τετραετίες δήμαρχος, ο κύριος Διακομιχάλης έγραψε τις προηγούμενες μέρες ένα άρθρο και μας προσγειώνει και αυτό σε μια άλλη πραγματικότητα. Θίγει το θέμα της αλληλείας από πλευράς Τούρκων αλλιέων, όχι μέσα στην δυνητική αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδας, όπου εκεί απαγορεύεται να έχει οικονομική δραστηριότητα οποιοσδήποτε μη Έλληνας. Μιλάμε για αλληλεία μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα και μάλιστα σε απόσταση 150-200 μέτρων από τις ακτές. Και αυτό γίνεται σε μία περίοδο που με βάση οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα ελληνικά αλλιευτικά απαγορεύεται, οι ελληνικές μηχανότρατες απαγορεύεται να αλλιεύουν, να έχουν αλλιευτικές δραστηριότητες σε διάστημα που θα δούμε παρακάτω. Εκμεταλλεύονται αυτό οι τουρκικές μηχανότρατες, μπαίνουν στα ελληνικά χωρικά ύδατα, αλλιεύουν και το ελληνικό λιμενικό, με βάση την καταγγελία και του πρώην Δημάρχου, δεν κάνει τίποτα για να εφαρμόσει τον νόμο. Να δούμε λοιπόν τι καταγγέλει ο κύριος Διακομιχάλης. Η καθημερινή εισβολή των τουρκικών μηχανοτρατών στα ελληνικά χωρικά ύδατα, οι οποίες φτάνουν σε απόσταση 300-400 μέτρων από τις ελληνικές ακτές, έχει γίνει πλέον καθεστώς με ό,τι αυτό σημαίνει για τα εθνικά συμφέροντα της χώρας, με πολλές παρενέργειες. Πρώτον, μειώνει τα αλλιευτικά αποθέματα της χώρας σε βάρος των δικών μας ψαράδων. Δεύτερον, δημιουργεί ζητήματα που σχετίζονται με τη βιωσιμότητα του αλλιευτικού επαγγέλματος από την Αλεξανδρούπολη μέχρι το Καστερόριζο. Τρίτον, παραβιάζει την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία που προβλέπει ότι από την 1η Ιουνίου μέχρι την 30η Σεπτεμβρίου απαγορεύεται η αλληλεία με μηχανότρατες εντός των χωρικών υδάτων, ενώ από την 1η Οκτωβρίου ως την 31η Μαΐου επιτρέπεται μεν η αλληλεία, αλλά σε απόσταση μεγαλύτερη του 1,5 μιλίου από τις ακτές. Ταυτόχρονα, οι τουρκικές μηχανότρατες, μιας και η Τουρκία δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στη λογική του τσαμπουκά, ψαρεύουν στα ελληνικά χωρικά ύδατα χωρίς να υπολογίζουν κανέναν, αφού οι ελληνικές αρχές δεν εφαρμόζουν τα προβλεπόμενα από την ελληνική νομοθεσία για παράβαση των θαλασσίων συνόρων. Αυτή η πρακτική της καθημερινής παραβίασης των χωρικών μας υδάτων από τις τουρκικές μηχανότρατες συναισθούν πραγματική παραβίαση και της εθνικής κυριαρχίας και των εθνικών κυριαρχικών μας δικαιωμάτων στη θάλασσα και εμείς είμαστε απλοί θεατές. Αυτή η εξέλιξη δεν είναι τυχαία. Προηγήθηκε χωρίς καμία αιτιολογία η κατάργηση του αδικήματος της αλληλείας στα χωρικά μας ύδατα, όπως προβλεπόταν από τον ποινικό κώδικα στο άρθρο 401 από το 1951, με τον ποινικό κώδικα του 2019. Καταργήθηκε. Εποφελήθηκαν από αυτό οι Τούρκοι και με εντολή Ερντογάν άρχισαν να αλωνίζουν σε ολόκληρο το Αιγαίο. Παρότι όμως η παρούσα κυβέρνηση ψήφισε το άρθρο 97, παράγραφος 1, το 2021
και θεσπίστηκε εκ νέου το αδίκημα της παράνομης αλληλείας στην Αιγελίτινα ζώνη για να σταματήσει η παραβίαση των χωρικών μας υδάτων από ελευτικά σκάφη ξένων χωρών, βλέπουμε ότι η Τουρκία συνεχίζει να παραβιάζει τις ελληνικές θάλασσες και μάλιστα σε απόσταση 300 μέχρι 400 μέτρων από τις ακτές μας. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Και ξέρετε, κάποια στιγμή σε μια τηλεόραση, επειδή αμφισβήτησα το γεγονός ότι το λιμενικό, ή μάλλον όχι αμφισβήτησα, παρέθεσα την άποψη λιμενικών που μου την εμπιστεύτηκαν, ότι έχουν εντολή να μην πειράζουν τους Τούρκους αλληλείς για να μην δημιουργηθεί κρίση. Με αμφισβητήθηκε αυτή η άποψη, ότι οι πηγές μου και οι πληροφορίες δεν είναι έγκυρες, και ζήτησα να φέρουν μία περίπτωση ενός Τούρκου ψαρά που έχει συλληφθεί επειδή ψαρεύει στα ελληνικά χωρικά ύδατα και έχει δικαστεί. Δεν υπάρχει. Εδώ λοιπόν η εκπομπή θέτει το ζήτημα στην πραγματική του διάσταση. Γιατί το ελληνικό λιμενικό δεν συλλαμβάνει τους Τούρκους αλληλείς, οι οποίοι παραβιάζουν τα ελληνικά χωρικά ύδατα, παραβιάζουν την εθνική μας κυριαρχία και παραβιάζουν και το σχετικό νόμο. Γιατί το ελληνικό πολεμικό ναυτικό, με βάση τα όσα γνωρίζουμε, δεν έχει συλλάβει ένα αλλιευτικό να το γίνει η προσαγωγή, να δικαστεί, με δεδομένο ότι όταν υπάρχουν παραβιάσεις της ΑΟΣ, όχι των χωρικών υδάτων της Ρουμανίας στον Εύξηνο Πόντο, έχουμε επέμβαση της ακτοφυλακής της Ρουμανίας, πυροβολισμούς, πυροβολούν τους Τούρκους αλληλείς όταν δεν υπακούν και μερικές φορές έχουμε και νεκρούς. Εδώ λοιπόν πιστεύω ότι η Ελλάδα, οι ελληνικές κυβερνήσεις, γιατί δεν είναι τωρινό το φαινόμενο, πρέπει να αποφασίσουν να αποδείξουν ότι η Ελλάδα θέλει να προφυλάσει και να διασφαλίζει την εθνική της κυριαρχία και στη θάλασσα. Μέχρι τώρα πάντως έχει δείξει το αντίθετο. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι η επίσκεψη της ειδικής απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, της κυρίας Ολγκίν Κουεγιάρ, στην Κύπρο, την Αθήνα και την Άγκυρα. Η κυρία Ολγκίν Κουεγιάρ επισκέφθηκε την Κύπρο, συναντήθηκε και με την Κυπριακή Δημοκρατία, τους υπεύθυνους της Κυπριακής Δημοκρατίας και με στελέχη του ψευδοκράτους, της ψευδοκυβέρνησης του ψευδοκράτους. Στη συνέχεια ήρθε στην Αθήνα και μετά επισκέφθηκε την Άγκυρα. Ήταν ολιγόλογη στις δηλώσεις της, είπε ότι ακούει όλες τις πλευρές και θα επανέλθει. Αυτό που έχουμε να πούμε είναι το εξής, ότι ενώ πήγε στην Άγκυρα και συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον Χακάν Φιντάν, δεν την δέχθηκε ο Τούρκος πρόεδρος, ο κύριος Ερντογάν. Με αυτό έδειξε την απαξία του και στην ουσία ήθελε να τονίσει ότι η Τουρκία εμένει στη θέση της λύσης των δύο κρατών και η ίστατη υποχώρηση που πιθανόν να κάνει είναι η υποχώρηση στη λύση της Συνομοσπονδίας με δύο συνιστώντα κυριαρχικά ισότιμα κράτη. Δηλαδή, όπως λέει ο λαός μας, όχι Γιάννης, Γιαννάκης. Πάλι μιλάμε για δύο κράτη που είναι και η βασική αρχή της Τουρκίας. Είναι ένα σημαντικό θέμα αυτό, δεδομένου να επαναλάβουμε ότι η Ελλάδα αποφάσισε να βάλει μαζί με την Τουρκία να βάζει το Κυπριακό στο ράφι, άρα να μην εντείνει τις πιέσεις της για το θέμα αυτό. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα που είναι το πόλεμο στην Γάζα. Στις 7 Οκτωβρίου, να κάνουμε μία μικρή υπενθύμηση, έγινε η εισβολή της Χαμάς στα εδάφη του Ισραήλ. Εκεί είχαμε περίπου 1.200 νεκρούς, οι περισσότεροι άμαχοι, γυναίκες και παιδιά. Στη συνέχεια πήραν μαζί τους έναν μεγάλο αριθμό ομήρων, απελευθέρωσαν μερικές δεκάδες από αυτούς. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στα χέρια τους περίπου 132 όμηροι. Μερικοί από αυτούς είναι δυστυχώς νεκροί. Και ενώ έγινε αυτή η επιχείρηση από την Χαμάς, στη συνέχεια είχαμε τις επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού στη λωρίδα της Γάζας. Οι επιχειρήσεις αυτές μέχρι στιγμής έχουν γίνει σε τρεις φάσεις. Η πρώτη φάση ήταν επιχείρηση από ξηράς, αέρος και θάλασσας στην πόλη της Γάζας που βρίσκεται στη Βόρεια Γάζα,
Στη συνέχεια, αφού καταστράφηκε η πόλη της Γάζας και η πρωτεύουσα της Λωρίδας, στη συνέχεια επεκτάθηκαν οι επιχειρήσεις στην κεντρική Γάζα, εξοντώθηκαν και από εκεί και αποδιαρθρώθηκαν και οι μηχανισμοί, οι επιχειρησιακοί μηχανισμοί της Χαμάς, και περάσαμε στην τρίτη φάση, που η τρίτη φάση αφορούσε την επιχείρηση στην πόλη Χαν Γιουνίς. Η Χαν Γιουνίς βρίσκεται στο νοτιοδυτικό τμήμα της Γάζας. Ήταν η δεύτερη σημαντική πόλη, δεν είναι πια, της Λωρίδας της Γάζας. Εκεί λοιπόν έγιναν σφοδρές μάχες. Ο Ισραηλινός στρατός μέτρησε αρκετές απώλειες στην Χαν Γιουνίς. Ολοκληρώνονται αυτές τις μέρες οι επιχειρήσεις στη Χαν Γιουνίς, αφού ισοπεδώθηκε η πόλη. Οι απώλειες μέχρι στιγμής με βάση την παλαιστινιακή πλευρά ανέρχονται στις 28.000 ανθρώπους. Το 70% είναι γυναίκες και παιδιά, με βάση πάντα την παλαιστινιακή, τις αρχές της Χαμάς που διοικούν την Λωρίδα της Γάζας. Η τέταρτη φάση είναι πρώτων πυλών. Έχουν αρχίσει ήδη προκαταρκτικές ενέργειες και μιλάμε για σφοδρούς βομβαρδισμούς από αέρος, θαλάσσης και ξηράς στην πόλη της Ράφα. Η Ράφα έχει δύο ιδιαιτερότητες. Η μία ιδιαιτερότητα είναι ότι είναι η κεντρική πύλη από την οποία έρχεται η ανθρωπιστική βοήθεια από την Αίγυπτο. Ελέγχεται από την Χαμάς και από την Αίγυπτο η πύλη αυτή. Υπάρχει παρουσία και το Ισραήλ όταν μπαίνουν μέσα τα φορτηγά με την ανθρωπιστική βοήθεια. Η δεύτερη ιδιαιτερότητα της Ράφας, της πόλης Ράφα, είναι το γεγονός ότι οι άνθρωποι που έφυγαν από τα σπίτια τους, είτε από τη Χαν Γιουνίς όταν είχαμε σφοδρούς βομβαρδισμούς, είτε από άλλες περιοχές που προηγήθηκαν οι επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού, συγκεντρώθηκε αυτή τη στιγμή. Η Ράφα είχε περίπου 250.000 κατοίκους, 300.000 κατοίκους. Τώρα έχει περίπου 1,5 εκατομμύριο. Δηλαδή σε μια πόλη των 250.000 κατοίκων αυτή τη στιγμή στιβάζονται σε μια περιοχή εξαιρετικά περιορισμένη, στιβάζονται 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι. Και εκεί γίνονται εκκλήσεις, έχουμε δει και βίντεο μάλιστα του αεροπλάνων του Ισραήλ να πετούν ενημερωτικά φυλάδια και να καλούν τον πληθυσμό να εκενώσει, να φύγει από τη Ράφα. Δεν υπάρχει άλλη ασφαλής περιοχή να μεταβεί αυτό το 1,5 εκατομμύριο, γιατί όπως είπαμε οι περιοχές όπου εξελίχθηκαν οι επιχειρήσεις στις τρεις προηγούμενες φάσεις έχουν καταστραφεί. Δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχουν ούτε και τρόφιμα, οι δομές της υγείας έχουν καταστραφεί οι περισσότερες. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα αδιέξοδο. Επειδή υπάρχει πιθανότητα, η βούληση του Ισραήλ ήταν οι άνθρωποι αυτοί να περάσουν στην Χερσόνησο του Σινά. Αυτό συνάντησε τη σφοδρή αντίδραση του αραβικού κόσμου και κυρίως της Αιγύπτου. Η Αίγυπτος δήλωσε τις προηγούμενες ημέρες ότι σε περίπτωση που περάσουν Παλαιστίνοι πρόσφυγες, πιεστούν από τον Ισραηλινό στρατό και περάσουν στο έδαφος του Σινά, οι συμφωνίες του Camp David θα πρέπει να θεωρούνται νεκρές, ότι ακυρώνονται, και να θυμίσουμε ότι σε αυτές τις συμφωνίες που υπογράφηκαν στις ΗΠΑ στη δεκαετία του 70 στηρίζεται η σχέση του Ισραήλ με την Αίγυπτο, αναγνώρισε η Αίγυπτος το Ισραήλ και υπήρχε μια ειρήνη τουλάχιστον μεταξύ των δύο αυτών χωρών. Εάν ακυρωθούν οι συμφωνίες του Camp David, τότε μπορούμε να πούμε ότι μετατρέπεται και πάλι ολόκληρη η Μέση Ανατολή σε μια πυρηνική αποθήκη. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στην φάση της έναρξης των επιχειρήσεων στη Ράφα. Έχουμε σοβαρές αντιδράσεις από τις ΗΠΑ. Είχαμε και μια 45 λεπτή τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ του Biden και του Νετανιάχου για το θέμα αυτό. Οι ΗΠΑ σε όλους τους τόνους δήλωσαν την αντίθεσή τους σε αυτή την επιχείρηση. Το ίδιο έγινε και από πλευράς της Βρετανίας. Για πρώτη φορά η Βρετανία έχει ξεκάθαρη θέση, είναι αντίθετη στην επιχείρηση στη Ράφα και είναι ξεκάθαρη θέση της υπέρ της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους στα σύνορα του 1967. Μάλιστα
Σχεδόν όλες οι δυτικές χώρες είναι αντίθετες στην επιχείρηση στη Ράφα και υπέρ της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους, κάτι που θεωρείται και από το Ισραήλ αλλά και από ορισμένους αξιωματούχους ή πρώην αξιωματούχους των ΗΠΑ, όπως για παράδειγμα ο Τζον Πόλτον, πρώην σύμβουλος ασφαλείας του Λευκού Οίκου, ο οποίος θεωρεί ιδιαίτερα την αλλαγή στάσης της Βρετανίας ως προδοσία και πισόπλατη μαχαιριά εναντίον του Ισραήλ. Ενώ συμβαίνουν αυτά στην Γάζα, έχουμε εξελίξεις στο λεγόμενο άξονα της αντίστασης, δηλαδή στον Λίβανο, στη Συρία, στο Ιράκ και στην Ιεμένη, που οι κινήσεις αυτού του άξονα κανοναρχούνται από πού αλλού, από την Τεχεράνη. Ενώ είναι σε εξέλιξη, παρά την απόφαση του Νετανιάχου να επιτεθεί στη Ράφα, είναι σε εξέλιξη διαδικασίες για την επίτευξη συμφωνίας με βάση την οποία, με βάση και αυτά που έχουμε δει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εάν επιτευχθεί αυτή η συμφωνία θα έχουμε απελευθέρωση όλων των ομήρων σε 3 φάσεις, οι οποίες αυτές φάσεις, η κάθε φάση θα διαρκέσει, θα έχουμε εκεχηρία 45 ημερών, δηλαδή μια εκεχηρία συνολικά 135 ημερών, που αυτό θα μπορούσε να υποθεί ότι είναι και μία μόνιμη εκεχηρία, είναι περίπου 4,5 μήνες. Ενώ λοιπόν είναι σε εξέλιξη αυτές οι συνομιλίες, ο Νετανιάχου θεωρεί ότι χωρίς να εξουδετερώσει τα 4 τάγματα, όπως λένε οι ίδιοι Ισραηλινοί, έχουν απομείνει στη Ράφα, δεν μπορεί να περάσει στην εκεχηρία. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά λοιπόν, για να πιεστεί το Ισραήλ να υπογράψει τώρα την εκεχηρία, έχουμε αφενός μεν την αύξηση της έντασης των βομβαρδισμών από πλευράς της Χεσμολάχ προς το βόρειο Ισραήλ. Να πούμε ότι εκεί σε μια ζώνη κατά μήκος των συνόρων του Ισραήλ με το Λίβανο έχουν εκενωθεί οικισμοί, χωριά, ακόμα και κομμοπόλεις. Ένας πληθυσμός που ίσως να αγγίζει και τις 100.000 ανθρώπους έχουν φύγει από τα σπίτια τους για λόγους ασφαλείας και φιλοξενούνται στο εσωτερικό του Ισραήλ. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι μια οικονομική αιμορραγία στην οικονομία του Ισραήλ, που ήδη έχει δει να υποβαθμίζεται από διεθνείς οίκους κατά μία βαθμίδα. Έχει αυξηθεί λοιπόν η ένταση των επιθέσεων της Χεσμολάχ, και ενώ συμβαίνει αυτό, για να πιεστεί ο Νετανιάχου και να υποχρεωθεί να υπογράψει τη συμφωνία της εκεχηρίας, επισκέφθηκε για άλλη μια φορά ο υπουργός εξωτερικών του Ιράν, ο Εμίρ Αμπντουλαχιάν, επισκέφθηκε την Βηρητό και την Δαμασκό. Στη Βηρητό είχε συναντήσεις και με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον ομολογό του Λιβάνου, με τον αρχηγό της Χεσμολάχ, τον Ασράλα, και με υψηλόβαθμους αξιωματούχους της Χαμάς και τον ηγέτη της Ισλαμικής Τζιχάντ. Η Ισλαμική Τζιχάντ είναι μια οργάνωση που δραστηριοποιείται στη λωρίδα της Γάζας και είναι πιο κοντά στην Τεχεράνη από ότι η Χαμάς, από κάθε άποψη. Από εκεί λοιπόν στην ουσία απείλησε το Ισραήλ ότι αν τολμήσει να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο, αυτό θα σημάνει και το τέλος του Νετανιάχου. Απείλησε ευθέως τον Νετανιάχου. Στη συνέχεια επισκέφθηκε την Δαμασκό, υποσχέθηκε πλήρη στήριξη και αλληλεγγύη στην Συρία, η οποία Συρία βάλεται από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία και τα αεροδρόμια της, αλλά και εγκαταστάσεις που σύμφωνα με το Ισραήλ φιλοξενούν στελέχη της δύναμης Αλ-Κουτς που υπάγεται στους φρουρούς της Επανάστασης. Αυτή λοιπόν ήταν η κίνηση της Τεχεράνης, να δείξει ότι είναι κοντά στον άξονα της αντίστασης στον Λίβανο και στην Συρία, ενώ το ίδιο διάστημα η Σαουδική Αραβία έκανε μια κίνηση που αξίζει να την αναφέρουμε. Το καλοκαίρι του 2023 υποσχέθηκε $250 εκατομμύρια στην νόμιμη κυβέρνηση, τη διεθνώς αναγνωρισμένη κυβέρνηση της Ιεμένης. Έδωσε $250 εκατομμύρια το καλοκαίρι, τον Αύγουστο. Πριν από λίγες μέρες έδωσε τη δεύτερη δόση. Υποσχέθηκε ένα συνολικό ποσό $1,2 δισεκατομμύριων για να ενισχύσει δημοσιονομικά την οικονομία της Ιεμένης, της
νόμιμα αναγνωρισμένης κυβέρνησης της Ιεμένης, οι Χούθη δεν αναγνωρίζονται, η οποία έχει έδρα της στο Άντεν, την πόλη λιμάνι Άντεν, καθότι η Σανά έχει καταληφθεί από το 2015 από τους Χούθη. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, οι Χούθη συνεχίζουν τις βομβιστικές επιθέσεις, τις πυραυλικές επιθέσεις εναντίον πλοίων και μάλιστα είχαμε προσβολές και ελληνόκτητων πλοίων. Απαντούν οι δυνάμεις των Βρετανών και των Αμερικανών που βρίσκονται στην περιοχή. Έχουμε αρκετούς βομβαρδισμούς. Μέχρι στιγμής, με βάση τα στοιχεία που έδωσαν οι Χούθη στη δημοσιότητα, έχουμε 17 νεκρούς που κυδεύτηκαν μαζικά στην πρωτεύουσα Σανά, παρουσία δεκάδων χιλιάδων κόσμου. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να δώσει παρόν με την επιχείρηση Ασπίδες, την διοίκηση ξηράς, τις οποίες επιχείρηση έχει αναλάβει η πατρίδα μας, η Ελλάδα. Αυτή η επιχείρηση θα τεθεί σε λειτουργία στα τέλη Φεβρουαρίου ή στις αρχές Μαρτίου. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι συζητήσεις που κάνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής στη Βαγδάτη, με την κυβέρνηση της Βαγδάτης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής διατηρούν 2.500 στρατό σε διάφορες βάσεις, αεροπορικές βάσεις στο Ιράκ και 900 άνδρες στρατό σε διάφορες στρατιωτικές βάσεις στην βόρειο-ανατολική Συρία. 2.500 στο Ιράκ και 900 άτομα στη Συρία. Αυτές οι βάσεις έχουν δεχθεί πάνω από 150 επιθέσεις, οι οποίες γίνονται με στόχο να εκδιώξουν τις δυνάμεις των ΗΠΑ της Αμερικής από αυτή την περιοχή. Είναι κάρφος στον οφθαλμό, εκτός των κυβερνήσεων της Συρίας και της Βαγδάτης, και της Τουρκίας και του Ιράν και της Ρωσίας. Εάν φύγουν οι ΗΠΑ, αν εγκαταλείψουν αυτές τις περιοχές, θα τις δώσουν δώρο στις προαναφερθήσεις χώρες. Το κενό που θα μείνει θα το καλύψουν σε επιρροή το Ιράν, που ήδη είναι ισχυρό στις δύο αυτές χώρες, η Ρωσία, που έχει παρουσία και στις δύο χώρες, και η Τουρκία, που και αυτή έχει παρουσία στρατιωτική και στις δύο χώρες. Παρεμπιπτόντως δε, αυτό είναι ένα ζήτημα που αφορά τα εθνικά μας συμφέροντα. Σε μια επόμενη εκπομπή θα βρούμε την ευκαιρία να το αναλύσουμε. Είναι σε εξέλιξη λοιπόν οι συνομιλίες. Αυτό που διαρρέει ο Ιρακινός στρατός είναι ότι εργάζονται πάνω σε ένα σχέδιο σταδιακής αποχώρησης σε βάθος χρόνου. Και να πάμε τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί ως γνωστόν είμαστε σε προεκλογική χρονιά. Προηγούνται οι εσωκομματικές διαδικασίες για να οριστεί, γίνονται δηλαδή εκλογές στις διάφορες πολιτείες για να δοθεί το χρήσμα και στους Ρεπουμπλικάνους και στους Δημοκρατικούς. Για τους Δημοκρατικούς δεν τίθεται θέμα, θα είναι ο Τζο Μπάιντεν, ο νυν πρόεδρος των ΗΠΑ, ο Ντόναλντ Τραμπ, ο προηγούμενος πρόεδρος και φιλοδοξών να είναι και ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ, έχει ως αντίπαλό του την Νίκη Χέιλι, η οποία έχει λίγες έως ελάχιστες πιθανότητες να συνεχίσει να διεκδικεί τη θέση του υποψηφίου, να πάρει το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων. Στις τρεις πολιτείες που έχουν γίνει μέχρι τώρα ήταν σαρωτική η νίκη του Τραμπ, και ενώ οι δημοσκοπήσεις φέρουν τον Τραμπ να προηγείται έναντι του αντιπάλου του νυν Προέδρου του κυρίου Μπάιντεν, είχαμε μία εξέλιξη η οποία πλέον επισημοποιεί το πρόβλημα υγείας που φέρεται να έχει ο Τζο Μπάιντεν. Και όταν λέμε πρόβλημα υγείας εννοούμε την απώλεια μνήμης ή, με βάση κορυφαίο χειρουργό του Τζον Χόπκινς, ότι είναι και είναι μια φάση γεροντικής άνοιας που διέρχεται αυτό το διάστημα ο Τζο Μπάιντεν, και μάλιστα λέει ο εν λόγω χειρουργός καθηγητής ότι αυτό δεν μπορεί να αναταχθεί, δεν υπάρχει περίπτωση να επανέλθει στα προηγούμενα επίπεδα. Ο ειδικός εισαγγελέας είχαν βρεθεί απόρριτα έγγραφα, άκρως απόρριτα έγγραφα του Αμερικανικού κράτους στο γραφείο και σε ένα άλλο χώρο
του Τζο Μπάιντεν από την περίοδο που ήταν αντιπρόεδρος στις κυβερνήσεις του Ομπάμα. Και διατάχθηκε έρευνα, την ανέλαβε ειδικός εισαγγελέας, ο οποίος τον Οκτώβρη εξέτασε 2 συνεχόμενες μέρες τον Τζο Μπάιντεν, ο ειδικός εισαγγελέας, για αυτό το θέμα, για να αποφασίσει αν θα του απαγγελθεί κατηγορία. Η εξέταση διήρκησε 5 ώρες συνολικά. Συνέταξε μία έκθεση 350 σελίδων, περίπου 350 σελίδων, και απάλαξε τον Τζο Μπάιντεν. Μάλιστα, όταν πήραν την έκθεση, είδαν την απόφαση χωρίς να τη μελετήσουν στο Λευκό Οίκο. Ο Λευκός Οίκος εξέδωσε ανακοίνωση, επενούσε τον ειδικό εισαγγελέα. Δεν είδαν όμως ότι ανέφερε μέσα ο ειδικός εισαγγελέας ότι η απαλλαγή οφείλεται στο γεγονός ότι έχει μειωμένη μνήμη και δεν μπορούσε να θυμηθεί βασικά πράγματα. Αναφέρει και κάποια παραδείγματα μέσα. Και έτσι, όταν διάβασαν ολόκληρη την έκθεση, ακολούθησαν επιθέσεις εναντίον του ειδικού εισαγγελέα, τον κατηγόρησε ο Λευκός Οίκος ότι παίζει και πολιτικά παιχνίδια και πλέον έχει αρχίσει το ζήτημα της υγείας του Τζο Μπάιντεν να απασχολεί όχι μόνο τους ρεπουμπλικανούς πολιτικούς και μέσα μαζικής ενημέρωσης που γινόταν ως τώρα, πλέον έχει γίνει και κύριο θέμα σχεδόν σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που πρόσχεται στους δημοκρατικούς. Άρα βρισκόμαστε σε μια φάση όπου υπάρχουν και φωνές μέσα από τους δημοκρατικούς που λένε να αποσυρθεί ο Τζο Μπάιντεν και να πάρει τη θέση του η Μισελ Ομπάμα, η γυναίκα του προηγούμενου προέδρου, του Μπάρακ Ομπάμα, και να είναι αυτή η αντίπαλη του Τραμπ, που εκεί σύμφωνα με Αμερικανούς αναλυτές μπορεί να είναι πιο δύσκολη η επικράτηση του Τραμπ από ότι έναντι του Μπάιντεν. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ο Ντόναλντ Τραμπ, μιλώντας σε προεκλογική συγκέντρωση, έκανε μία αναφορά στο ΝΑΤΟ, η οποία προκάλεσε τεράστιο θόρυβο. Η αναφορά έχει ως εξής: είπε ότι ενώ σε μία σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ, μιλώντας με αρχηγό μεγάλης χώρας του μέλους του ΝΑΤΟ, δεν αποκάλυψε ποιος είναι, προφανώς ήταν η Γερμανία, γιατί η Γερμανία είναι η χώρα η οποία δεν πληρεί τους όρους που έχουν τεθεί, δηλαδή να διατίθεται το 2% του ΑΕΠ για τις ανάγκες της άμυνας, και επειδή ο Τραμπ είχε δηλώσει ότι όσες χώρες δεν συμμορφωθούν με το 2% θα έχουν πρόβλημα, τον ρώτησε ο ηγέτης ή η ηγέτης της μεγάλης χώρας, τον Τραμπ, δηλαδή εμείς που είμαστε παραβατικοί, που δεν έχουμε εκπληρώσει τον όρο που έχετε θέσει, που έχει θέσει το ΝΑΤΟ, εάν δεχθούμε επίθεση δεν θα μας υπερασπιστείτε? Και είπε ο Τραμπ, όχι, οι παραβατικοί θα πληρώσουν το τίμημα της παράβασής τους. Και όχι μόνο δεν θα σας υπερασπιστώ, αλλά θα ενθαρρύνω, εννοώντας τη Ρωσία, να κάνουν αυτό που πρέπει. Αυτή η δήλωση λοιπόν δημιούργησε τεράστια προβλήματα στους κόλπους του ΝΑΤΟ, στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε δηλώσεις και από τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, έχουμε δηλώσεις και από τον κύριο Μπορέλ, ο οποίος, ενώ συνήθως είναι πολύ ήπιος στις δηλώσεις του, δήλωσε τα εξής για την αναφορά αυτή του πρώην Προέδρου των ΗΠΑ. Το ΝΑΤΟ δεν είναι μια στρατιωτική συμμαχία à la carte που λειτουργεί ανάλογα με τη διάθεση που μπορεί να έχει ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Επισήμανε ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ζωζέπ Μπορέλ, προερχόμενος στο άτυπο Συμβούλιο των Υπουργών Ανάπτυξης στις Βρυξέλλες. Επιτρέψτε μου να είμαι σαρκαστικός. Θα ακούσουμε πολλά στη διάρκεια αυτής της εκστρατείας. Ας είμαστε σοβαροί. Το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να είναι μια στρατιωτική συμμαχία à la carte. Δεν μπορεί να είναι μια συμμαχία που λειτουργεί ανάλογα με τη διάθεση του Προέδρου των ΗΠΑ εκείνες τις μέρες, ανέφερε ο κύριος Μπορέλ. Όπως υπογράμμισε, το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να είναι σήμερα ναι και αύριο όχι. Να εξαρτάται από το ποιος είσαι εσύ. Ας είμαστε σοβαροί. Το ΝΑΤΟ ή υπάρχει ή δεν υπάρχει. Δεν θα ξοδέψω το χρόνο μου σχολιάζοντας κάθε ανόητη ιδέα που προέρχεται από αυτήν την προεκλογική εκστρατεία στις ΗΠΑ.
Θεωρώ ότι όταν αναγκάζεται ένας άνθρωπος που συνήθως είναι υπείων τόνων και είναι πολύ προσεκτικός στη δηλώση του, όταν αναγκάζεται να χαρακτηρίσει ως ανοησίες αυτά που είπε ο πιθανός επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ, αυτό δείχνει και την κρισιμότητα της κατάστασης και θα δούμε πώς θα πληρώσει ο Ντόναλντ Τραμπ σε περίπτωση που εκλεγεί αυτήν την υβριστική αναφορά στο πρόσωπό του, χαρακτήρισε ανοησία αυτό που είπε, πώς θα πληρώσει ο κύριος Μπορέλ. Να περάσουμε γρήγορα στον πόλεμο στην Ουκρανία. Εκεί είχαμε εξελίξεις, οι φημολογούμενοι εδώ και μήνες απομάκρυση του αρχηγού ΓΕΘΑ από πλευράς του Ζελένσκι, του αρχηγού ΓΕΘΑ του στρατηγού Βαλερή Ζαλούζνη, έγινε τελικά πριν από λίγες μέρες, αντικαταστάθηκε από τον αρχηγό του στρατού και ήδη έχουμε και κάποιες αλλαγές στο πεδίο. Η μάχη μετά τον Μπαχμούτ, η μητέρα των μαχών δίνεται εδώ και μήνες στην πόλη Αυντέευκα, που είναι στην ουσία προέκταση του πολεοδομικού συγκροτήματος του Ντονέτσκ. Ντονέτσκ είναι μια πόλη πρωτεύουσα της ομώνυμης περιφέρειας, από τις δύο που είχε προσαρτήσει στην αρχή η Ρωσία και στη συνέχεια προσέθεσε τις άλλες δύο, την Ζαπορίζια και τη Χερσόνα. Εκεί λοιπόν αυτή η πόλη είναι σημαντική για την ασφάλεια του Ντονέτσκ. Από εκεί δέχεται από το 2014 βομβαρδισμούς τον Ντονέτσκ. Τις τελευταίες μέρες τα ρωσικά στρατεύματα είχαν εισέλθει στο βορειοανατολικό μέρος της πόλης, όμως αμέσως μετά την αλλαγή της ηγεσίας στέλνουν εκεί μια επίλεκτη ταξιαρχία για να ενισχύσει την άμυνα. Φαίνεται ότι εκεί έχουμε και αλλαγή δόγματος, επιχειρησιακού δόγματος. Απλώς να πούμε ότι έχουν αρχίσει και γράφονται πολλά άρθρα και πολλές αναλύσεις για τον ρόλο που παίζουν πλέον τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη στον πόλεμο αυτό και γενικώς το ρόλο που θα παίξουν στους επόμενους πολέμους. Αυτό είναι ένα ζήτημα που πιστεύω ότι αφορά και την πατρίδα μας, δεδομένου ότι η Τουρκία εδώ και χρόνια, χωρίς να δεν έχουμε καμία διάθεση να επενέσουμε την Τουρκία για τα όποια επιτεύγματά της στην αμυντική της βιομηχανία, όμως είναι αλήθεια, το γνωρίζουν όλοι, ότι στον τομέα των μη επανδρωμένων αεροσκαφών η Τουρκία έχει κάνει βήματα. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να αναλυθούν. Έχουν γραφτεί, επαναλαμβάνω, πολλά άρθρα για το θέμα. Θα μπορούσαμε να πάρουμε και τα αποτελέσματα του πολέμου και από την Ουκρανία, της χρήσης των μη επανδρωμένων αεροσκαφών, για να τα ενσωματώσουμε στο επιχειρησιακό δόγμα της Ελλάδας. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα για τις ένοπλες δυνάμεις, για την αντιμετώπιση της τουρκικής, των δυνατοτήτων των τουρκικών όπλων δυνάμεων στο συγκεκριμένο τομέα. Και να κλείσουμε αυτό το θέμα, να περάσουμε στο τελευταίο θέμα της απόψινής μας, της σημερινής μας εκπομπής. Να πούμε ότι ο Ουκρανικός στρατός κατηγορεί την εταιρεία του Elon Musk ότι επιτρέπει τη χρησιμοποίηση των τερματικών Starlink που χρησιμοποιούν τους δορυφόρους του Elon Musk και από ρωσικές δυνάμεις. Τι συνέβη? Η εταιρεία του Elon Musk είπε ότι εμείς δεν στέλνουμε σήματα στη ρωσική επικράτεια, στέλνουν όμως στην ουκρανική επικράτεια που έχει καταληφθεί από τους Ρώσους. Εκεί λοιπόν μέσω τρίτων χωρών εξασφάλισαν τερματικά Starlink και χρησιμοποιούν πλέον και οι Ρώσοι, και έτσι εξισορροπείται το πλεονέκτημα που είχαν μέχρι τώρα οι Ουκρανοί στον τομέα των ασφαλών επικοινωνιών στο μέτωπο. Και επειδή πριν από λίγες μέρες ήταν η επέτειος της διάσκεψης στη Γιάλτα, η οποία διάσκεψη στη Γιάλτα έγινε και στο κτίριο της Αμερικανικής Αντιπροσωπείας το 1945, με το τέλος τους τελευταίους μήνες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στο κτίριο Λιβαδιά, που ήταν και η οικία, αν δεν κάνω λάθος, του Λάμπρου Κατσόνη. Εκεί λοιπόν παίχτηκαν οι τύχες του κόσμου. Εκεί λήφθηκαν αποφάσεις πάνω στις οποίες χτίστηκε το οικοδόμημα
του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, με βάση τη λειτουργία του οποίου είχαμε και την ασφάλεια και την ειρήνη στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, του διπολισμού, αλλά και μέχρι σήμερα οι βασικές αρχές λειτουργίας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και κυρίως του Συμβουλίου Ασφαλείας είναι αυτές που εξασφαλίζουν την όποια ειρήνη και σταθερότητα στον κόσμο. Επειδή λοιπόν υπάρχουν σοβαρές ενστάσεις για τον τρόπο λειτουργίας κυρίως του Συμβουλίου Ασφαλείας, οι οποίες εκφράστηκαν προσφάτως και από τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα του Γκουτέρες, αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βίντεο για το θέμα και θα κλείσουμε την εκπομπή με ορισμένα σχόλια που θα κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Ο Μεγάλος Πόλεμος, που πήρε το όνομα Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, λίγο πριν από το ξέσπασμα του Δευτέρου Πολέμου, άρχισε στις 28 Ιουλίου του 1914 και περατώθηκε στις 11 Νοεμβρίου του 1918. Τον Ιανουάριο του 1919 ξεκίνησε το Συνέδριο Ειρήνης των Παρισίων, όπου οι πρωθυπουργοί και υπουργοί εξωτερικών των νικητών του πολέμου, η Γαλλίας, Αγγλίας, Ιταλίας, ο πρόεδρος και υπουργός εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και 2 εκπρόσωποι της Ιαπωνίας καθόρισαν τους όρους των συνθήκων που καθόρισαν το μέλλον των ηττημένων. Στο πλαίσιο αυτό υπεγράφησαν οι συνθήκες των Βερσαλιών που αφορούσε τη Γερμανία, του Αγίου Γερμανού που αφορούσε την νεοειδρυθήσα Δημοκρατία της Αυστρίας, του Νεϊγή που αφορούσε τη Βουλγαρία, του Τριανών που αφορούσε την επίσης νεοειδρυθήσα Δημοκρατία της Ουγγαρίας και των Σευρών που αφορούσε την ηττημένη και υποδιάλυση Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και η κατάσταση που διαμορφώθηκε μετά τις προαναφερθήσεις συνθήκες οδήγησε στην ίδρυση της Κοινωνίας των Εθνών στο Παρίσι μετά από πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Η Κοινωνία των Εθνών υπήρξε η πρώτη προσπάθεια των μεγάλων δυνάμεων να δημιουργήσουν ένα μηχανισμό ο οποίος θα εξασφάλιζε μεταξύ άλλων τον αφοπλισμό, την πρόληψη του πολέμου μέσω της συλλογικής ασφάλειας, τη διευθέτηση των διαφορών μεταξύ των χωρών μέσω των διαπραγματεύσεων και της διπλωματίας και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής παγκοσμίως. Οι αδυναμίες που είχε η Κοινωνία των Εθνών να επιβάλλει την εφαρμογή των αποφάσεών της οδήγησαν στον επόμενο μεγάλο πόλεμο, τον Δεύτερο Παγκόσμιο, ο οποίος ξεκίνησε το 1939 και περατώθηκε το 1945. Χαρακτηριστικό είναι το γεγονός ότι ο βασικότερος παράγοντας που προκάλεσε τον πόλεμο αυτόν ήταν η ηττημένη Γερμανία, επί της οποίας η Κοινωνία των Εθνών αδυνατούσε να επιβάλλει τα προβλεπόμενα της συνθήκης των Βερσαλιών. Αυτή την αδυναμία της Κοινωνίας των Εθνών προσπάθησαν οι νικητές του πολέμου να αντιμετωπίσουν με την απόφασή τους να ιδρύσουν τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών αμέσως μετά το τέλος του πολέμου. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, ΟΗΕ, γνωστός και ως Ηνωμένα Έθνη, ιδρύθηκε από 50 χώρες με τις 5 μεγάλες δυνάμεις νικήτριες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τη Βρετανία, τη Γαλλία, τη Σοβιετική Ένωση και την Κίνα να καταλαμβάνουν τις 5 θέσεις των μόνιμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού με δικαίωμα αρνησικυρίας, βέτο. Να σημειώσουμε ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας έχει αποστολή τη διατήρηση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας και την εξουσία να αποφασίζει για σχετικά ζητήματα, εκδίδοντας ψηφίσματα τα οποία αποτελούν μέρος του διεθνούς δικαίου. Το Συμβούλιο Ασφαλείας αντλεί τις αρμοδιότητες του από τον καταστατικό χάρτη, με συνέπεια να μην απαιτείται να λογοδοτεί στη Γενική Συνέλευση ως καθ' αυτό εκτελεστικό όργανο του ΟΗΕ. Ο ΟΗΕ και το Συμβούλιο Ασφαλείας, κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου που ακολούθησε τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σε ένα διεθνές περιβάλλον όπου επικρατούσε ο διπολισμός, κατόρθωσε να διαφυλάξει την παγκόσμια ειρήνη από έναν μείζωνα πόλεμο που θα μπορούσε να μετατραπεί στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όμως, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και τη σταδιακή πορεία προς έναν πολυπολικό κόσμο, ο ΟΗΕ και κυρίως το Συμβούλιο Ασφαλείας δεν είναι σε θέση να διατηρήσουν την παγκόσμια τάξη, κυρίως λόγω της αδυναμίας των μόνιμων μελών του να ομονοήσουν για σοβαρά ζητήματα, κάνοντας υπερβολική χρήση του δικαιώματος της αρνησικυρίας, αποτρέποντας έκδοση ψηφίσματος αντίθετου με τις θέσεις ή τα συμφέροντα της κάθε χώρας που είναι μόνιμο μέλος. Αυτή η κατάσταση είναι που οδήγησε τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, Αντώνιο Γκουτέρες, παρουσιάζοντας ενώπιον της Γενικής Συνέλευσης τις προτεραιότητές του για το 2024, να πει ότι ο κόσμος μας εισέρχεται σε μια εποχή χάους που απαιτεί κρίσιμες μεταρρυθμίσεις, αποδοκιμάζοντας τις πρωτοφανείς διαιρέσεις στο Συμβούλιο Ασφαλείας.
είπε συγκεκριμένα ότι οι κυβερνήσεις αγνοούν και υπονομεύουν τις ίδιες τις αρχές της πολυμερίας χωρίς καμία ευθύνη. Το Συμβούλιο Ασφαλείας, κύριο εργαλείο για την παγκόσμια ειρήνη, βρίσκεται σε αδιέξοδο λόγω των γεωπολιτικών ρογμών. Δεν είναι η πρώτη φορά που το Συμβούλιο είναι διχασμένο. Αλλά αυτή είναι η χειρότερη. Η τωρινή δυσλειτουργία είναι πιο βαθιά και πιο επικίνδυνη. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, καλά εδρεωμένοι μηχανισμοί βοήθησαν στη διαχείριση των σχέσεων μεταξύ των υπερδυνάμεων. Όμως, στο σημερινό πολυπολικό κόσμο, τέτοιοι μηχανισμοί απουσιάζουν. Ο κόσμος μας εισέρχεται σε μια εποχή χάους. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ μίλησε για ανάγκη μεταρρύθμισης του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, κάτι για το οποίο έχει μιλήσει και στις δύο τελευταίες γενικές συνελεύσεις του ΟΗΕ ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, διεκδικώντας για την Τουρκία μια θέση μόνιμου μέλους στο νέο Συμβούλιο Ασφαλείας για να εκπροσωπείται ο τουρκικός και ο μουσουλμανικός κόσμος. Αρέσκεται μάλιστα να δηλώνει ο Ερντογάν συχνά πυκνά, ασκώντας κριτική στο διεθνές σύστημα, ότι ο κόσμος είναι πολύ μεγαλύτερος από τους 5, εννοώντας τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Ο Ερντογάν έχει στρατηγική. Η Ελλάδα έχει? Και αν ναι, πώς σχεδιάζει να αντιμετωπίσει τη γειτονική χώρα σε περίπτωση που πετύχει το στόχο της? Νομίζω ότι είναι σαφές, αφού και ο ίδιος ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ μιλά για την ανάγκη αναδιοργάνωσης και διεύρυνσης του Συμβουλίου Ασφαλείας, θα μπουν καινούρια μέλη, διεκδικεί μια θέση η Αφρική, διεκδικεί μια θέση ο μουσουλμανικός κόσμος, η Τουρκία έχει εγγράψει υποθήκες σε αυτό, διεκδικεί μια θέση η Νότια Αμερική, ο λεγόμενος η Ισπανόφωνη, διεκδικεί μια θέση η Ινδία, μια θέση η Γερμανία, άρα πιθανόν να πάμε σε μια αναδιαμόρφωση του διεθνούς συστήματος. Ελπίζουμε να μην γίνει αυτό μετά από τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως έγινε με τις δύο προηγούμενες φορές. Όμως, από τη στιγμή που η Τουρκία διεκδικεί μια τέτοια θέση και αν γίνει μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, που είναι ένα όργανο δικαιοδοτικό που παράγει διεθνές δίκαιο, μπορεί ο καθένας από εμάς να αντιληφθεί πόσο δύσκολη θα είναι η θέση της χώρας μας να αντιμετωπίσει τον γείτονα, έναν προβληματικό γείτονα που ήδη είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για τη χώρα μας μέχρι τώρα. Μπορεί ο καθένας από εμάς να φανταστεί πόσο μεγαλύτερο πρόβλημα θα είναι για την πατρίδα μας μία Τουρκία μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Ελπίζουμε αυτή η προοπτική να προβληματίσει και τους Έλληνες στρατηγιστές, να κάνει και η Ελλάδα τη δικιά της στρατηγική, ούτως ώστε να προλάβουμε δυσάρεστες εξελίξεις. Αυτά για τη σημερινή μας εκπομπή. Να είστε, μέχρι την επόμενη Κυριακή, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.